μισή Σαββάτου. Μπράβο Νίκο, έτσι τρίγωνο, ωραίος. Μπράβο Νίκο, μια χαρά. Εκεί είσαι ωραίος. Ναι, εκεί χαλάρωσε, μπράβο. Μπράβο, χαλάρωσε. Ωραίος. Πάρ' το τρίγωνο τώρα, πάρ' το. Ωραία. Έτσι. Αυτό είναι. The Greek style of training. Ζάιρα με δήλωση. Τι μαλάκης είναι αυτή, Merci. Ξεκουραστείτε παιδιά, μία ανάσα. Παλέψτε ολόκληρα 2 λεπτά. 2 λεπτά, μετά. Μετά. Εγώ παιδιά πάλι